Θες καφέ? Να περάσεις από το τυπόγραφο σήμερα να συνοηθείς για τις προσκλήσεις. Με έφαγε η μαμά. Αν καταφέρω να φύγω από τη δουλειά θα περάσω. Πουλιάται το σπίτι του Γέλτση. Τιμή εκκίνησης 7 εκατομμύρια. 7 εκατομμύρια. Τον έχω έτοιμο το φάκελο, κύριε Σωτηρίου. Ναι, μην ανησυχείτε, δεν θα αργήσω. Ευχαριστώ. Η πεθερά σας έδειξε σαφή προτίμηση σε αυτό το layout. Εκείνη πληρώνει. Εκείνη πληρώνει. Ήταν δύσκολο το προηγούμενο θέμα και σε περίμενα. Ανησύχησα. Να με ειδοποιείς ρε μωρό μου. Να έχω το νου μου. Πας και τρέχεις μόνος στους ερημιές. Ελπιδάκι! Όχι ρε πούστη. Μπαίνω! Μου είπαν στο τυπογραφείο ότι συμφώνησες για τις προσκλήσεις. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο πολύ χαίρομαι. Είδες που είχα δίκιο. Χρυσό μεγαλάζιο, φέρνει και γούρι. Θα τα βρούμε και με τον ηθικό, θα σε πείσω που θα μου πάει. Άσπρο φόρεμα βαμβακερό. Άντε καλέ. Με τα ξωτότα αυτά θα βάλεις και εντυμένο με χρυσοκλωστή. Σωστή πριγκίπισσα. Όπως αρμόζει άλλωστε στην οικογένειά μας. Και μην ανησυχείς για το κόστος. Σου είπα. Τα αναλαμβάνω όλα εγώ, κορίτσι μου. Και δεν θέλω ντροπές. Είδες πόσο φώτισε μετά το σοβάτισμα. Όντως. Ωραίο έγινε. Θα βάλω και το καβαλέτο μου σε αυτή τη γωνία. Λύσε, σε παίρνω. Τι? Άκουσα καλά, καβαλέτο. Πού? Εδώ καλέ. Δεν είμαστε καλά. Σιγά μην κάνουμε το σαλόνι αποθήκη. Αποθήκη έχουμε στο υπόγειο. Μεγάλωσες πια, βρε κορίτσι μου. Έχεις και μια κανονική δουλειά επιτέλους. Σε λίγο θα παντρευτείς, θα κάνεις παιδάκια. Πρέπει να φτιάξεις ένα σπιτικό πια, να ανήκεις. Έχεις και πάλι οικογένεια, βρε κουτό. Μια πόρτα θα μας χωρίζει. Πετούσα αγόρι μου. Λοιπόν, εδώ θα βάλουμε ένα ωραίο σκρίνιο. Και εκεί θα μπει η τραπεζαρία. Είδα μια καταπληκτική στο Ασλάνογλου, πανάκριβη, μαόνι, αλλά άλλο πράγμα. Και εκεί θα μπει ένας καναπές βελούδο ή μήπως μπροκάρ. Χρυσό ανάγλυφο μπροκάρ με ένα μαρμάρινο τραπεζάκι και γύρω-γύρω πίνακες με ελληνικά τοπία που θα τα ζωγραφίσεις εσύ, ελπίδα μου, Ό,τι θέλετε.
μπορώ να χωρέσω σε αυτό το σπίτι. Έχει τοίχους μικρούς και τα ντουλάπια του είναι στενά. Προβαλάω πολλά πράγματα εγώ. Δεν θα χωρέσω, σου λέω. Thank you.